καλό, ανησυχητικό, δεν ξέρω πώς το κρίνετε εσείς, αυτή η διάθεση συνεργασίας και μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ για, μια σειρά από κινήσεων ή αλλαγών που μπορούν να γίνουν. Μπορεί να γίνει και με το Πασόκ μόνο. Δηλαδή, αλλά καλό θα είναι όλα τα κόμματα μέσα, ειδικά τα κόμματα του Δημοκρατικού Τόξου. Δεν είναι καινούριο, συνεχίζεται την προηγούμενη περίοδο και ήταν αρνητικό για το λαό μας, γιατί μαζί ψηφίσαν το τρίτο μνημόνιο. Μαζί ψηφίσαν μια σειρά εμβληματικούς νόμους που χτυπούσαν μια σειρά εργατικά λαϊκά δικαιώματα την ίδια ώρα που δίνανε δωράκια και ενισχύαν επιχειρηματικούς ομίλους και γενικά τα παράσιτα που αρπάζουν τον πλούτο που παράγουμε στη χώρα μας. Αυτό δηλαδή ήταν και το έδαφος που διαμορφώθηκε μέσα από τη δεξιά πολιτική που άσκησε ο ΣΥΡΙΖΑ για να προετοιμάσει, την κυβερνητική εναλλαγή με τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί κυβερνητική εναλλαγή έχουμε, αλλά αλλαγή πολιτικής ουσιαστικά δεν έχουμε. Αυτό είναι το κρίσιμο ζήτημα. Και από αυτή την σκοπιά, επειδή ήδη ξημερώνει καινούργια μέρα, είμαστε πλέον στη Δευτέρα, και επειδή το πρωί, αύριο, σήμερα μάλλον, έχουμε Eurogroup, πριν εκλεγεί νέα κυβέρνηση, πριν ορκιστεί ο καινούργιος Υπουργός Οικονομικών, με βάση τις δεσμεύσεις της προηγούμενης κυβέρνησης, θα καθορίσει πώς θα πάει και η επόμενη, με βάση λίγο πολύ και το μήνυμα για τις προγραμματικές δηλώσεις. Αλλάζει κάτι επόμενης για εσάς ή από ένα μνημονιακό κόμμα, όπως είπατε πριν, πάμε σε ένα άλλο μνημονιακό κόμμα, αλλάζει κάτι? Κοιτάξτε να δείτε, αντικειμενικά η επόμενη κυβέρνηση θα πέσει πάνω στους εργαζόμενους, πάνω στα δικαιώματα του λαού. Και αυτό θα γίνει αντικειμενικά, γιατί θα συνεχίσει από εκεί που σταμάτησε η προηγούμενη, όπως και η προηγούμενη συνέχισε από εκεί που είχαν σταματήσει η Νέα Δημοκρατία και τον Πασόκ. Μάλιστα. Και αυτό είναι ένα βασικό θέμα. Από αυτή τη σκοπιά, επειδή το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας πέρασε μέσα από τις συμπληγάδες εκβιαστικών διλημάτων, πόλωσης, απογοήτευσης, μειωμένων απαιτήσεων, που καλλιέργησε τόσο η Νέα Δημοκρατία, όσο και η διάψευση ελπίδων αλλά και συκοφάντησης ριζοσπαστικών αγωνιστικών ιδεών και αξιών από το ΣΥΡΙΖΑ, που είναι το κρίσιμο ζήτημα που μπορούμε και πρέπει να αντιμετωπίσουμε το επόμενο διάστημα. Όμως, το σκαρί έχει νεύρο. Αυτό είναι θετικό. Το σκαρί έχει νεύρο, συνεχίζει. Και θα βρεθούμε ακριβώς από σήμερα και το επόμενο διάστημα και με νέες δυνάμεις στην προσπάθεια, γιατί στην προσπάθεια να δυναμώσει η αντίσταση, η αντιπαράθεση με τη νέα κυβέρνηση. Το ΚΚΕ έχει δείγματα γραφής ότι μπορεί να την αντιμετωπίσει και να ασκήσει μια πραγματική αντιπολίτευση που θα υπηρετεί τα εργατικά λαϊκά συμφέροντα. Λοιπόν, ανοίγοντας και το δρόμο και της αντεπίθεσης για να βγάλουμε από τη μέση τις αιτίες οι οποίες βασανίζουν το λαό μας. Αυτό θα κριθεί το επόμενο διάστημα και θα κριθεί και στο βαθμό που το ρεύμα συμπόρευσης που εκφράστηκε και στα ψηφοδέλτια του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ιδιαίτερα από αύριο που έχουμε αγώνες, γιατί έχουμε δύσκολα αλλά και ωραία πράγματα μπροστά μας. Δηλαδή τα ωραία βρίσκονται στην προσπάθεια να ανασυγκροτηθεί και να δυναμώσει το εργατικό λαϊκό κίνημα για να ανοίξει πραγματικά ο δρόμος της ανατροπής αυτού του βάρβαρου, σάπιου, διεφθαρμένου, εκμεταλλευτικού συστήματος. Πριν ρωτήσετε, το οποίο το διαχειρίστηκαν. Και αν τελειώσει και αυτή η δίκη κάποια στιγμή. Και αν είχε γίνει και η δίκη και είχαν δει εγκληματίες στη φυλακή και δεν κοιμόταν στο σπίτι του, θα ήταν ακόμα καλύτερα. Να πω και κάτι ακόμη. Να πείτε γιατί να πάτε στα βάρβαρα. Είναι μεγάλη. Θέλω να σα ρωτήσω κάτι. Έχει ένα δίκιο και ο Σιόνι. Τέσσερα χρόνια αυτή η δίκη ακόμα τρέχει. Την αργοπορία της δικαιοσύνης και στην Ελλάδα πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι η δικαιοσύνη είναι ανεξάρτητη. Δεν κανονίζει η κυβέρνηση. Πάντως πάρθηκαν μέτρα τον προηγούμενο μήνα που θα μπορούσαν να έχουν πάρθει τα προηγούμενα χρόνια. Μια αίθουσα ψάχνανε, κάτι μήνες ψάχνανε μια αίθουσα και ο Βαρμούλη. Όχι, όχι, να σας ρωτήσω κάτι πολιτικό. Δηλαδή με όσα μας είπατε εσείς λέτε ΣΥΡΙΖΑ ίσον Νέα Δημοκρατία, μια και τα ίδια και δεύτερο. Σας προβληματίζει το γεγονός ότι σε εκλογικές περιφέρειες που ήταν για δεκαετίες κάστρα του ΚΚΕ, Β' Πειραιά για παράδειγμα, ο ΣΥΡΙΖΑ παίρνει 40% και το ΚΚΕ μονοψήφιο ποσοστό, όπως και στη Δυτική Αθήνα. Σύντομη απάντηση, κύριε Χιόνι, παρακαλώ. Σκέφτεστε κάτι να αλλάξετε. Εσείς και επίσης, και το τρίτο. Μην κάνετε τρίτη ερώτηση, γιατί δεν είναι. Τα είχα τελειώσει ήδη. Όλα τα κομμουνιστικά κόμματα που εκπροσωπούνται στην Ευρώπη. Το Σεπτέμβριο να κουβεντιάσαμε τα ανήκουν στην ίδια ομάδα με το ΣΥΡΙΖΑ, την ομάδα της αριστεράς. Εσείς γιατί φύγατε από εκεί με το που δυνάμωσε? Σύντομη απάντηση, κύριε Χιόνι. Πρέπει να σας προβληματίσει ότι εσείς έχετε ταυτιστεί με τη δεξιά πολιτική, παρά τον αριστερό μανδρία που φορούσατε. Γι' αυτό γίνατε τα καλά παιδιά του Τραμπ και του ΝΑΤΟ. Γι' αυτό γίνατε τα καλά παιδιά της Μέρκελ. Γι' αυτό ο Σόιμπλε προχθές βγήκε και μιλούσε με τα καλύτερα λόγια για τον Τσίπρα. Γιατί εφαρμόσατε μια αντιλαϊκή πολιτική που τη βιώνει ο ελληνικός λαός. Και γι' αυτό το λόγο διαμορφώσατε και τις συνθήκες για να στείλετε εκατοντάδες χιλιάδες ψηφοφόρους στη Νέα Δημοκρατία. Πρώτο. Δεύτερο.
στη Β' Πειραιά, όπως και σε άλλες περιοχές στην Αττική, δηλαδή στο δυτικό τομέα και αλλού. Το ΚΚΕ έχει πολύ μεγάλα ποσοστά, σχεδόν διπλάσια από τον πανελλαδικό του. Στην Αττική συνολικά είναι τρίτο κόμμα με διαφορά και μάλιστα με άνοδο. Με πολύ μεγαλύτερο ποσοστό και από τις βουλευτικές του 15 και από τις ευρωεκλογές που ήταν πριν ένα μήνα και μάλιστα με άνοδο στην Αττική, στο πιο μεγάλο κέντρο της Αθήνας, της Ελλάδας, εκεί που θα κριθεί και όλα στο επόμενο διάστημα, ακριβώς η αναμέτρηση με τη νέα αντιλαϊκή κυβέρνηση και η προσπάθεια δεν έχει μιλήσει στα βάρος μόνο βασικό. Και το τρίτο για να μην γίνει τρεις ερωτήσεις, πρέπει να απαντήσω. Αν έκανε 10 ερωτήσεις. Όσες και αν έκανε θα τις απαντήσουμε. Όσες και αν γίνουν θα απαντηθούν. Τα κομμουνιστικά κόμματα τα οποία μεταλλαχτήκανε, αλλάξανε τα προγράμματα, την πολιτική τους και γίνανε στηρίγματα στη διαχείριση του εκμεταλλευτικού συστήματος, όπως στην Ευρώπη με τα οποία συνεργάζεται, όπως λέει ο κύριος Παπαδημούλης, έχουν εξαφανιστεί. Ποια είναι αυτά? Έχουν εξαφανιστεί. Βασικά, σκεφτείτε. Παρακαλώ, το οποίο από 12,5% έφτασε στα 6. Ωραία. Και βρίσκεται σε κατρακύλα. Ενώ μεγάλα ιστορικά κομμουνιστικά κόμματα όπως ήταν της Γαλλίας, της Ιταλίας με 30 και 35% είναι εξαφανισμένα και διαλυμένα. Ωραία. Το πιο βασικό όμως δεν είναι αυτό. Γιατί κομμουνιστικά κόμματα θα ξαναφτιαχτούν. Το πιο βασικό είναι ότι παίξανε ρόλο για να υποχωρήσει το εργατικό λαϊκό κίνημα και να χαντακωθούν μια σειρά δικαιώματα σε αυτές τις χώρες.